Βρισκόμαστε στη Νότια Κρήτη και συγκεκριμένα είμαστε στο Αγιοφάραγκο, στο Άγιο Όρος της Κρήτης. Ξεκινήσαμε την πορεία μας από την Ιερά Μονή της Οδηγήτριας, ένα μοναστήρι το οποίο κατασκευάστηκε περίπου το 1000 μετά Χριστό. Δέχτηκε πολλές επιθέσεις από Σαρακινούς πειρατές, καταστράφηκε και ξαναφτιάχτηκε στη σημερινή του μορφή περίπου το 13ο-14ο αιώνα. Χαρακτηριστικό της μονής είναι ο μεγάλος πύργος που υπάρχει, είναι ο πύργος του Ξοπατέρα, του μοναχού Ιωάσαφ, κατά κόσμον Ιωάννης Μαρκάκης, ο οποίος πολέμησε εκεί πέρα το 1828 και φωνεύτηκε από τους Τούρκους. Το μοναστήρι αυτό φτιάχτηκε από μια εύπορη κυρία, η οποία ήταν από τη Πόμπια εδώ της Κρήτης, καθ' υπόδειξη της Παναγίας, γι' αυτό και ονομάστηκε και Παναγία Οδηγήτρια. Εμείς έχουμε μπει τώρα στην είσοδο στο Αγιοφάραγκο, ένα φαράκι το οποίο δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά αποτελεί σημαντικό τόπο προσευχής και μοναχισμού, του πρώτου μοναχισμού που γινόταν εδώ στην Κρήτη. Θα δούμε μέσα στο φαράκι διάσπαρτες σπηλιές, ασκητήρια που ασκήτευσαν διάφοροι μοναχοί, και όπως μας είπανε εδώ στην περιοχή υπάρχουν ακόμα ασκητές αόρατοι, όχι με την έννοια του φαντάσματος, με την έννοια ότι δεν θέλουν επαφή με τον κόσμο, όπως οι αόρατοι ασκητές στο Άγιο Όρος. Ελάτε μαζί σε αυτό το ορειβατικό, παύλα πνευματικό ταξίδι. Στην παρέα μας σήμερα έχουμε και έναν ντροπαλό πίσω τον Κυριάκο, αλλά έχουμε και ένα παλιό γνώριμο, το φίλο μας τον Νίκο από τη Σαντορίνη, που είχαμε κάνει το Καλντέρα Trail. Βέβαια τώρα βρεθήκαμε στην Κρήτη μαζί, πιο σκληροτράχυλα, οπότε είπαμε να δοκιμάσουμε και εδώ τις εξερευνητικές μας ικανότητες. Εδώ πάνω βλέπουμε και τα πρώτα σπήλαια, τα πρώτα σκητήρια. Όπως μας είπαν εδώ και διάβασα κάποιες πληροφορίες, τη μεγάλη εποχή του μοναχισμού εδώ ζούσαν περίπου 400 μοναχοί ασκητές. Δεν είχαν επαφή όμως ο ένας με τον άλλον, ήταν πολύ ανεξάρτητοι μεταξύ τους και κάθε χρόνο συναντιόντουσαν στο Βουμενόσπηλιο, μια μεγάλη σπηλιά που θα δούμε προς το τέλος του φαραγγιού, για να δούνε ποιος πέθανε και ποιος έζησε από την προηγούμενη χρονιά. Για να έρθετε εδώ κάτω ξεκινάει ένας χωματόδρομος από το μοναστήρι της Οδηγήτριας. Βέβαια ο δρόμος δεν είναι τόσο καλός, πρέπει να προετοιμαστείτε με υπομονή και να έχετε ένα αμάξι το οποίο να μπορεί να πάει σε τέτοιο δρόμο. Βέβαια εγώ κατέβηκα με ένα πολύ μικρό αμαξάκι, το έχω συνηθισμένο βέβαια. Το ιδανικό είναι να κατεβείτε με ένα 4x4 με ένα ψηλό αμάξι. Στο Αγιοφάραγγα που βρισκόμαστε τώρα υπήρχε ένας ασκητής, ο Άγιος Αρσένιος ο Αγιοφαραγγίτης, ο οποίος διέδωσε και την ωραία προσευχή στο Άγιο Όρος. Από εδώ πέρα ξεκίνησε η ωραία προσευχή και έφτασε σε πολύ ανώτερα επίπεδα. Στο τέλος του φαραγγιού η διαδρομή μας οδηγεί σε μια παραλία, η οποία λέγεται παραλία Αγιοφάραγκο, και αριστερά είναι οι Καλοί Λιμένες. Είναι το λιμάνι που ήρθε ο Απόστολος Παύλος το 60 μετά Χριστό για να διαδώσει το μήνυμα του Χριστού. Το μονοπάτι που περπατάμε είναι ιδιαίτερα εύκολο, κατηφορικό, δεν υπάρχει μεγάλη δυσκολία.
Δεν βλέπουμε ακόμα μια σπηλιά που ήταν σαν ασκητήριο. Εδώ στο Άγιο Φάραγκο υπάρχουν και πολλά αναρχητικά πεδία. Μάλιστα εδώ δεξιά μας απέναντι είναι μια ομάδα αναρχητών που ανεβαίνουν το βράχο. Εδώ μέσα είναι ένα από τα παλιά σκηταριά. Ακριβώς πάνω στο βράχο, ζυμλεμένο μέσα και έχει και κάποιες πέτρες πάνω. Εδώ έχουμε φτάσει τώρα και στον Ιερό Ναό του Αγίου Αντωνίου. Ένας ναός που φτιάχτηκε αυτό στο 13ο αιώνα και χρησιμοποιούνταν για τις ανάγκες των ακολουθιών εδώ των ασκητών της περιοχής. Ο ναός εδώ είναι σπηλαιώδης, είναι το ιερό, είναι μέσα στη σπηλιά. Τρομερός ναός και βλέπετε εδώ υπάρχει και kit πρωτοβοηθειών και φορείο για την κακιά στιγμή αν κάποιος χτυπήσει. Πολύ όμορφος ναός. Φύγαμε τώρα και από τον Άγιο Αντώνιο. Συνεχίζουμε προς τα κάτω για να βγούμε στην παραλία και να βρούμε και το Γουμενόσπηλιο που συγκεντρώνονταν εκεί οι μοναχοί κάθε χρόνο να δούνε ο ένας τον άλλον, να κάνουν τις λειτουργίες τους. Εκεί πάνω βλέπουμε άλλη μια σπηλιά, άλλο ένα ασκητήριο, όπως ακριβώς εκεί απέναντι. Όπου και να πας, βλέπεις τα κατσίκια, ακούς τα κουδούνια τους. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία εμπειρία, πάρα πολύ ωραία ήχοι και χρώματα. Εδώ βρισκόμαστε μέσα στο Γουμενόσπηλιο. Είναι η σπηλιά που ερχόντουσαν οι μοναχοί και μαζευόντουσαν και κάνανε τις λειτουργίες τους. Τρομερή, πανέμορφη. Φτάσαμε λοιπόν στην παραλία Άγιο Φάραγκο, στο τέρμα του Φαραγγιού, εδώ που καταλήγει το φαράγγι, σε μια πραγματικά πανέμορφη παραλία, απομονωμένη, λιβικό πέλαγος, κάτω Αφρική και ομορφιά απερίγραπτη. Ακριβώς εδώ δίπλα το άλλο το κολπάκι το Μάρτσαλο. Ακριβώς εδώ δίπλα. Ναι. Πώς φαίνεται? Απίστευτο. Μαγικό, ωραία. μας αντάμιψε απίστευτο. Έχουμε πάρει τώρα το δρόμο της επιστροφής, όμως εδώ πάνω από την παραλία Άγιο Φάραγκο υπάρχει μια σπηλιά της οποίας η οροφή έχει καταρρεύσει και έχει δημιουργηθεί ένα σπηλαιοβάραθρο με λίμνη μέσα, έχει μπει το θαλασσινό νερό μέσα και είναι πολύ εντυπωσιακό, μπορούμε να το δούμε και από κοντά.
σπηλιά που βλέπουμε εδώ κάτω ονομάζεται Βουρβουλίτης. Εννοείται πως είναι επικίνδυνο να κατεβούμε κάτω χωρίς τον κατάλληλο εξοπλισμό. Δεν το συνιστώ σε καμία δύναμη, αλλά μέχρι εδώ από ψηλά μπορείτε να έρθετε να το δείτε. Φτάσαμε στο τέλος και αυτής της διαδρομής. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, να ταξιδεύεις και εσύ μαζί μας στην Ελλάδα και στα υπόλοιπα πράγματα τα ωραία που κάνουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.